Ξεκινάω μια καινούργια σειρά που λέγεται Δοκιμάζω για σένα. Θα δοκιμάζω δηλαδή κάποια προϊόντα, είτε αυτά είναι καλλιτικά, φαγητά, πράγματα της καθημερινότητας. Θα σου λέω αν αξίζουν ή όχι. Θα τα δοκιμάζω όλα εγώ για σένα. Δοκίμασα λοιπόν για σένα είναι η πούδρα από Huda Beauty. Τη δοκίμασα λοιπόν γιατί λένε όλοι ότι είναι η καλύτερη πούδρα ever. Έχετε λοιπόν σε αυτήν εδώ πέρα τη συσκευασία και δοκίμασα αυτή την πούδρα γιατί υπόσχεται ένα ψεγάδιο στο δέρμα. Οπότε αλήθεια ή ψέμα σε αυτό που λέει. Οπότε την έχω ανοίξει. Σαν πρώτη φάση έχω να σου πω ότι μυρίζει κολόνια. Το άρωμα είναι θεϊκό, τα σπάει. Λουλουδάτο ρε παιδί μου, κάπως έτσι. Το βλέπεις. Η υφή είναι ανάλαφρη, τελείως. Κλείνει. Εδώ είχα ένα κόκκινο σημαδάκι, έτσι. Το είδες. Κοίτα λίγο. Όπου το πατάω μένει σταθερή η πούδρα, δεν φεύγει. Είναι ένα χρώμα το οποίο ταιριάζει απόλυτα στο δέρμα μου. Αρέσει πάρα πολύ που είναι μάτι, επειδή την έχω ξαναβάλει, έχω να σου πω ότι μένει όλη μέρα, δεν πάει πουθενά. Το βλέπουμε λίγο τη διαφορά, έτσι. Και μετά από ώρες, ναι, μιλάμε για ένα αψεγάδιαστο δέρμα. Θα την ξανάπαιρνα, θα την ξανάπαιρνα. Μου άρεσε, πάρα πολύ μου άρεσε. Αυτά, περιμένω να μου πεις αν σου άρεσε το δοκιμάζω για σένα και περίμενε με στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, αλήθεια, εσύ τι προϊόντα θέλεις να δοκιμάσω?